Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί παρέα με την Jim Beam θα σας δείξω μια υπέροχη αυγοσαλάτα, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα σας έχουν περισσέψει πάρα πολλά αυγά κόκκινα. Εάν βλέπετε όμως το βίντεο αυτό πριν την Ανάσταση, τότε είμαι σίγουρος ότι θα σας περισσέψουν πολλά αυγά. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα τα αξιοποιήσετε. Εδώ πέρα έχουμε τα αυγουλάκια μας, εδώ πέρα έχουμε τα λαχανικά μας και εδώ πέρα έχουμε τα απίστευτα προϊόντα της Jim Beam. Έχουμε τορτίγες, έχουμε βάση για πίτσα. Έτοιμα φαγητά εδώ πέρα, μιλόξιδο, βιολογικό έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, την αγαπημένη μου μαγιονέζα της Jim Beam Light, πραγματικά είναι απίστευτη. Οπότε φίλοι μου, αν θέλετε να βρείτε όλα τα υγιεινά τρόφιμα που θα χρησιμοποιήσω, μπορείτε να μπείτε στο ηλεκτρονικό κατάστημα της Jim Beam και για έξτρα έκπτωση μπορείτε να γράψετε στην ολοκλήρωση της παραγγελίας σας τον εκπτωτικό κωδικό Live Kitchen 5. Για περισσότερες πληροφορίες θα σας έχω link κάτω στην περιγραφή. Θα χρειαστώ ένα πυρέξι 25x30. Και έχω βράσει δύο μέτριες πατάτες, οπότε θα τις κόψω. Θα τις κόψω με μικρά κομματάκια, γιατί έτσι κι αλλιώς θα κόψω και τα λαχανικά. Οπότε βάζω με τη σειρά πρώτα τις πατάτες. Το επόμενο υλικό είναι φρέσκο κρεμμυδάκι, οπότε θα το κόψω ροδέλες. Μέσα και το κρεμμυδάκι. Μια κόκκινη πιπεριά φλωρίνης. Θα ψιλοκόψω σε κυβάκια. Μέσα και η πιπεριά. Θα κόψω ένα μέτριο κρεμμύδι. Θα το ανοίξουμε και το κρεμμύδι μέσα. Θα τρίψω ένα καρότο. Αυτή η αυγοσαλάτα, παιδιά, είναι τέλεια. Θέλω να τη δοκιμάσετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Και επίσης να μου πείτε από ποιο μέρος μας παρακολουθείτε. Και το καρότο μέσα. 4-5 ντοματίνια. Μέσα κι αυτά. 4 αυγουλάκια. 3 κουταλιές σούπας καλαμπόκι, βιολογικό έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι μαλαϊών και πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τη σως, οπότε αυτό θα το αφήσω στην άκρη και πάμε να κόψουμε 2-3 πίκλες μέσα στο μπολάκι, 100 με 150 γραμμάρια light μαγιονέζα, 100 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2%, λίγο άνηθο, λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι και τέλος μια κουταλιά της σούπας βιολογικό μιλόξιδο της Jim Beam. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Και η σως είναι έτοιμη. Και φυσικά τώρα που ανακατέψαμε πάμε να σερβίρουμε. Και τέλος, λίγο δυόσμο. Και η αυγοσαλάτα είναι έτοιμη. Και η σαλάτα μας είναι έτοιμη και πάμε να σας δείξω άλλο έναν τρόπο πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή τη σαλάτα σε μια τορτίγια. Έχω κόψει εδώ με βράνι και θα πάρω αυτές τις φανταστικές τορτίγες από την Jim Beam. Η τορτίγια μας, σαλατούλα. Τώρα κλείνουμε τα πλαϊνά, έτσι εδώ, και απλά τυλίγουμε. Πέρα. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής, αλλά επειδή εδώ πέρα έχουμε παιδάκια που πεινούσαν την ώρα που ετοίμαζα όλα τα καλούδια εδώ, Νίκο, μου ζητήσανε να τους φτιάξω με τορτίγια ένα ωραίο σαντουιτσάκι. Έλα αγόρι μου. Πάμε να δούμε τι αυγοσαλάτα κάναμε σήμερα. Εντάξει, δεν περιγράφεται. Να τη φτιάξετε. Είναι τρομερή. Αυτό ήταν το βίντεο φίλοι μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, μην ξεχνάτε να στηρίζετε κάνοντας ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.